Καλημέρα, είμαι η Δήμητρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για ακόμα μια φορά. Χαρά στο κουράγιο σας. Λοιπόν, σήμερα, όπως είδαμε και από τον τίτλο, θα κάνουμε ένα unboxing. Αυτό είναι μια μηχανή από την Canon, compact, πολύ basic, που την πήρα κυρίως γιατί την έχω μαζί μου κάθε μέρα, για να μην κουβαλάω μαζί μου αυτό το τερατάκι. Λοιπόν, η μηχανή είναι η Canon AX185, όπως είπα, είναι στα 20 MP, έχει 8x οπτικό zoom, γράφει βίντεο 1080p αλλά 720p στα 25 frames per second, έχει φακό wide 24mm, ο επεξεργαστής είναι ο Digic 4 Plus της Canon, είναι πολύ μικρούλα σε διαστάσεις, είναι 95 χιλιοστά επί 54 επί 22. Θα τη δούμε και σε λίγο. Αυτό είναι το κουτί της. Εδώ δείχνει τη μηχανούλα. Εδώ τα περιεχόμενα του πακέτου, τα οποία είναι η μηχανή, ο φορτιστής, η μπαταρία. Θα τα δούμε σε λίγο. Εδώ είναι το χρώμα της. Την πήρα σε κόκκινο, σαν μπορντό περίπου είναι. Θα τη δούμε και σε λίγο. Άλλα χαρακτηριστικά της: έχει αισθητήρα CCD 1:2,3, το F της είναι 3,2 έως 6,9, έχει ηλεκτρονικό σταθεροποιητή εικόνας, θα δούμε αν κάνει δουλειά. Εντάξει, δεν μπορούμε να έχουμε και πολλές απαιτήσεις, δεν μπορεί να συγκριθεί με μια DSLR, λογικό είναι. Η πιο κοντινή απόσταση εστίασης είναι στο 1 cm, το ISO της φτάνει από 100 έως 1600, έχει LCD οθόνη 2,7 inch με περίπου 100% κάλυψη, η εμβέλεια του flash είναι 3 μέτρα, τα αρχεία που βγάζει είναι JPEG, φυσικά και δεν είναι RAW, έχει χρονόμετρο αυτοφωτογράφησης 2 ή 10 second ή το κανονίζεις εσύ όσο θέλεις, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα, θα το δούμε σε λίγο, και έχει σύνδεση με υπολογιστή με μια θύρα mini B, η οποία δεν την έχω ξαναδεί σε μηχανή, και πάμε να την ανοίξουμε να δούμε. Πρώτα βλέπουμε τα ειδικά χειρίδια χρήσης, τα εγχειρίδια χρήσης, τα οποία, ναι, δεν πρόκειται να ανοίξουμε και ποτέ, να τα διαβάσουμε. Βγάζουμε το καρτονάκι και τα παίρνουμε ένα. Εδώ έχουμε την μπαταρία προφανώς, η οποία είναι η NB11 Lambda στα 680 mAh, ναι. Τώρα πόσο θα κρατάει αυτή, θα δούμε. Τι βάζουμε στην άκρη. Εδώ έχουμε το strap, το λουράκι, που για τόσο μικρή μηχανή νομίζω ότι είναι και απαραίτητο. Να βρούμε και πώς ανοίγει βασικά. Και σιγά μην κάτσουμε να σκάσουμε, θα το σκίζουμε. Αυτό εδώ, τίποτα ιδιαίτερο. Εδώ έχουμε το καλώδιο του φορτιστή. Όπα, και παραλίγο ατύχημα. Αυτό είναι. Εδώ έχουμε τον φορτιστή μας. Μ' αρέσει που η Canon έχει ξεχωριστούς φορτιστές, όπως η Nikon, γιατί η Sony, από ό,τι έχω δει, φορτίζουν πάνω στη μηχανή και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Δεν ξέρω, ίσως είναι και ψυχολογικό. Λοιπόν, αυτός είναι ο φορτιστής μας. Τέλειο. Και τατάμ! Να βάλουμε το κουτάκι στην άκρη. Και εδώ έχουμε αυτό που μας ενδιαφέρει. Τι έγινε να πεις? Εγώ μόλις την πρωτοείδα έκανα ένα βασικά μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα. Δεν είναι πολύ ωραία? Μπορεί να φαίνεται λίγο κόκκινη, αλλά είναι προς τον μπορντό. Λοιπόν, αυτή είναι. Canon AX185. Επάνω έχουμε το κουμπί ενεργοποίησης, το δακτύλιο του zoom, το κλίστρο. Από την πλευρά αυτή δεν έχουμε τίποτα. Εδώ έχουμε την υποδοχή και το τρίποδο. Τώρα πόσο αστεία μπορεί να δείχνει σε τρίποδο, αυτό είναι άλλο θέμα. Θα δείχνει σίγουρα αστεία με το μέγεθος που έχει.
Και εδώ έχουμε ένα λαστιχένιο καπάκι που μας αποκαλύπτει τη θύρα Mini B. Το καλώδιο δεν περιέχεται βασικά, πρέπει να το αγοράσεις ξεχωριστά. Να βάλουμε και την μπαταριούλα μας, να δούμε πώς λειτουργεί. Η οθονίτσα 2,7 ίντσες, τελείως αυτόματο, δεν έχει κάποιες λειτουργίες manual. Βέβαια άμα έχεις DSLR λίγο συνοχλεί αυτό, αλλά εντάξει, είπαμε, την πήραμε για άλλη δουλειά. Να βάλουμε και την μπαταρία μας, από ό,τι θυμάμαι μπαίνει έτσι. Έχει και την ασφάλεια εδώ που ασφαλίζει, δίπλα έχω βάλει ήδη την κάρτα SD. Και το καπάκι βασικά μου φαίνεται λίγο ψεύτικο. Δεν έχει μπει καλά η μπαταρία προφανώς. Τελικά μπαίνει έτσι, κοιτάζοντας προς την οθόνη. Τη βάζουμε, ασφαλίζει και κλείνουμε το πορτάκι, γιατί πριν δεν έχει. Οκ. Να την ενεργοποιήσουμε. Βέβαια την έχω ενεργοποιήσει εγώ. Έχω σετάρει ημερομηνίες κτλ. Η οθόνη δεν μπορώ να πω ότι είναι και καλύτερης ποιότητας που υπάρχει, αλλά είπαμε είναι τελείως basic μηχανή. Έχει κυρίως αυτόματη λειτουργία. Έχει ψηφιακό σταθεροποιητή όπως είπαμε. Ο κακός τον εξέχει είναι έτσι. Το μέγεθός της είναι πάρα πολύ μικρό, μιλάμε. Εντάξει, είναι πολύ χαριτωμένη και για μπρελόκ να την πάρεις αξίζει τον κόπο. Λοιπόν, εδώ έχουμε το δαχτύλιο του zoom. Γιατί κάνει αυτό το τριπλό ήχο του κλίστρου δεν έχω καταλάβει. Δεν μπορούσα να βρω κάτι στο manual. Θα βάλω δείγματα να τα δείτε. Τραβάει βιντεάκι σε 720p όπως είπαμε. Έχει το κουμπάκι του εδώ. Βλέπουμε. Δείχνει μόνο τη διάρκεια, το focus δεν το δείχνει. Την έχω χρησιμοποιήσει από χθες και ακόμα η μπαταρία είναι στις 3 γραμμές. Αυτό σημαίνει ότι έχει καλή διάρκεια. Θα δείξει στην πορεία. Λοιπόν, είπαμε την πήρα μόνο και μόνο γιατί την έχω μαζί μου, για να μην κουβαλάω την Nikon. Θα την έχω μαζί μου. Τώρα θα με ικανοποιήσει, θα δείξει. Θα σας βάλω βιντεάκια και δείγματα φωτογραφιών να δείτε. Αυτή ήταν λοιπόν η μηχανή. Κλείνουμε. Κάτι άλλο δεν έχω να πω, το link θα σας το βάλω από κάτω. Να ζουμάνε να δούμε καλύτερα. Είναι πολύ μικρή. Και πάμε να δούμε και δείγματα φωτογραφιών και βίντεο. Εμείς τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας!
Αυτή είναι λοιπόν η Canon Ixus 185 και για όσους έχουν budget περιορισμένο γύρω στα 100-110 ευρώ και θέλουν να ασχοληθούν με vlogging, μπορείτε να πάρετε μια ιδέα πώς λειτουργεί σε αυτό το τομέα. Σε συνθήκες όχι και τόσο καλό φωτισμό. Είμαστε μέσα σε πάρκο. Αλλά μια ιδέα θα την πάρετε. Εδώ είμαστε στο 8x zoom. Και εδώ είναι περπατώντας, για όσους ενδιαφέρει και αυτός ο τομέας. Και εδώ είμαστε σε τελείως σκιά, κάτω από κάτι δέντρα. Θα δείτε πως φαίνεται. Εντάξει, νομίζω ότι δεν έχει τίποτα ιδιαίτερο το βιντεάκι της. Ένα πουλάκι. My friend. Ήρθε να δεις τι κάνω. Τι να κάνω εδώ. Πάμε κοπελιά, γυρίζουμε σπίτι. That means yes. Πάμε, σε ακολουθώ εγώ. Ούτως ή άλλως, εσύ με βγάζεις βόλτα, δεν σε βγάζω εγώ. Και από την Μπέλα και εμένα. Γεια σας.